Αν αύριο ξυπνούσες και ανακάλυπτες ότι η ζωή σου δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας καθρέφτης που απλώς σου επιστρέφει αυτό που βαθιά πιστεύεις για τον εαυτό σου, θα τολμούσες να αλλάξεις την αντανάκλαση? Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μία ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις πιο παρεξηγημένες αλλά και πιο ισχυρές αλήθειες της πραγματικότητας. Τη θεμελιώδη αρχή του καθρέφτη. Μία αρχή που δεν απαιτεί τεχνικές, στόχους βήμα-βήμα, ούτε σιδηρά πειθαρχία. Απαιτεί κάτι πιο δύσκολο, να σταθείς μπροστά στον εσωτερικό σου καθρέφτη και να δεις ποιος είσαι πραγματικά. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες στην φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί σήμερα θα σου δείξω πώς να σταματήσεις να κυνηγάς τον κόσμο και να αρχίσεις να τον δημιουργείς. Γιατί αν θέλεις να γίνεις πλούσιος, ευτυχισμένος, ερωτευμένος, γαλήνιος, δημιουργικός, επιτυχημένος, το σύμπαν δεν θα σου το δώσει επειδή το ζητάς. Θα σου το δώσει επειδή έχεις γίνει ο άνθρωπος που μπορεί να το λάβει. Και όταν το καταλάβεις αυτό, η πραγματικότητα αρχίζει να λυγίζει γύρω σου. Σήμερα θα σου δείξω πώς λειτουργεί πραγματικά αυτή η αρχή. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι μένουν παγιδευμένοι στο ίδιο μοτίβο για χρόνια. Αν είσαι έτοιμος να κοιταχτείς χωρίς φίλτρα, αν είσαι έτοιμος να σταματήσεις να κυνηγάς τον κόσμο και να αρχίσεις να τον δημιουργείς, πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν μιλήσουμε για το πώς, πρέπει να καταλάβουμε το τι. Γιατί εδώ κρύβεται η μεγαλύτερη παγίδα. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στις επιθυμίες σου, αντιγράφει αυτό που είσαι. Και αυτό το απλό αλλά ομό γεγονός εξηγεί γιατί τόσοι άνθρωποι μένουν καθυλωμένοι στην ίδια ζωή, όσο και αν προσπαθούν να αλλάξουν τις εξωτερικές τους συνθήκες. Όλοι ξεκινούν από έξω. Ένα νέο στόχο, ένα νέο επιχειρηματικό πλάνο, μία συνήθεια, άλλη μία Δευτέρα που όλα θα αλλάξουν. Και ναι, στην αρχή φαίνεται πως λειτουργεί. Νιώθεις ενθουσιασμό, βλέπεις μικρές αλλαγές, παίρνεις μία ανάσα ότι ίσως αυτή τη φορά τα καταφέρω. Αλλά σύντομα επιστρέφεις στο ίδιο σημείο. Όχι επειδή δεν προσπάθησες αρκετά, αλλά επειδή ο εσωτερικός καθρέφτης σου έμεινε ίδιος. Αν μέσα σου υπάρχει η παραμικρή πεποίθηση «δεν αξίζω», ο κόσμος δεν θα την αγνοήσει. Θα στη σερβίρει ξανά και ξανά μέσα από ανθρώπους, γεγονότα, ευκαιρίες που χάνονται, καταστάσεις που μοιάζουν να επιβεβαιώνουν τη χειρότερη εκδοχή σου. Αυτή είναι η αρχή του καθρέφτη. Η ζωή δεν αντικατοπτρίζει αυτό που θέλεις, αλλά αυτό που θεωρείς αληθινό για τον εαυτό σου. Το βλέπεις πιο καθαρά στο θέμα των χρημάτων. Κάποιος θέλει να γίνει οικονομικά ευκατάστατος και ψάχνει την τέλεια ιδέα, τη σωστή στρατηγική, την ευκαιρία που θα τον απογειώσει. Αλλά αν μέσα του υπάρχει η αίσθηση «δεν είμαι ικανός», «τα χρήματα είναι δύσκολα», «οι άλλοι είναι πιο τυχεροί», τότε η πραγματικότητα απαντά σαν τέλεια μηχανή αντιγραφής. Μάλιστα, να και άλλες αποδείξεις. Και σου δίνει εμπόδια, καθυστερήσεις, αποτυχίες, όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά επειδή απλώς αντικατοπτρίζει το εσωτερικό σου πρόγραμμα. Κάθε επιτυχία και κάθε αποτυχία που έζησες ξεκίνησε πρώτα από μία εσωτερική φράση «έχω αξία» ή «δεν αξίζω», «είμαι ικανός» ή «δεν μπορώ». Και μόλις αυτή η εικόνα σταθεροποιήθηκε μέσα σου, ο κόσμος έκανε αυτό που ξέρει, την αντέγραψε. Γι' αυτό η αλλαγή είναι δύσκολη. Γιατί για να αλλάξει η πραγματικότητα, πρέπει πρώτα να αλλάξεις αυτό που εσύ δείχνεις στον καθρέφτη. Να αντιμετωπίσεις τις αμφιβολίες, τους φόβους, τις παλιές ιστορίες που επαναλαμβάνεις τόσο συχνά ώστε έγιναν αλήθεια. Και αυτό πονάει, αλλά είναι το πρώτο και πιο θεμελιώδες μάθημα. Αν δεν αλλάξεις εσωτερικά, τίποτα εξωτερικά δεν θα αλλάξει. Από εδώ ξεκινά το πραγματικό ταξίδι. Ο καθρέφτης δεν σε τιμωρεί, απλώς σου επιστρέφει αυτό που εξέπεμψες.
Και εδώ βρίσκεται η σκληρή αλήθεια που οι περισσότεροι αγνοούν. Δεν αποτυγχάνουμε επειδή ο κόσμος είναι άδικος, αλλά επειδή δεν αντέχουμε να δούμε την αντανάκλαση που δεν μας αρέσει. Κοιτάζεις γύρω σου και βλέπεις αποτυχίες, απογοητεύσεις, ανθρώπους που φαίνονται πιο τυχεροί, ευκαιρίες που χάνονται, και αντί να αντιμετωπίσεις την αλήθεια μέσα σου, τρέχεις από καθρέφτη σε καθρέφτη. Νέα δουλειά, νέα σχέση, νέο project. Σαν να νομίζεις ότι το πρόβλημα βρίσκεται έξω, όχι μέσα σου. Το δύσκολο μέρος είναι η πλήρης ευθύνη. Δεν υπάρχει τίποτα ή κάποιος άλλος που ευθύνεται για τη ζωή σου. Ό,τι βλέπεις γύρω σου είναι καθρέφτης της προηγούμενης εσωτερικής σου κατάστασης. Οι σκέψεις σου, οι πεποιθήσεις σου, οι εσωτερικές αμφιβολίες σου έχουν ήδη γράψει την πραγματικότητα που ζεις τώρα. Και αν δεν το δεχτείς, αν δεν σταθείς μπροστά στον καθρέφτη και δεν αναγνωρίσεις αυτά που αντανακλά, δεν μπορείς να αλλάξεις τίποτα. Αυτός είναι ο λόγος που η αλλαγή φαίνεται τόσο δύσκολη. Δεν χρειάζεται μόνο στρατηγικές ή δράσεις. Χρειάζεται να κοιτάξεις κατάματα τον εαυτό σου, να δεις τα σημεία που σε φοβίζουν, να αναγνωρίσεις τα μοτίβα που επαναλαμβάνεις, να παραδεχτείς τα ψέματα που λες στον εαυτό σου για να νιώσεις καλύτερα. Κάθε προσπάθεια να αλλάξεις τον κόσμο εξωτερικά χωρίς να αλλάξεις πρώτα το μέσα σου είναι σαν να βάφεις το τζάμι ενός καθρέφτη. Η αντανάκλαση θα παραμείνει ίδια όταν αποδεχτείς πλήρως ότι όλα όσα ζεις είναι δικό σου δημιούργημα. Ξεκινά η πραγματική δύναμη. Η πλήρης ευθύνη δεν είναι βάρος, είναι η πύλη για τη μεταμόρφωση. Κάθε φορά που κοιτάζεσαι και βλέπεις κάτι που δεν σου αρέσει, μην το αρνείσαι, μην φεύγεις. Σταμάτα, παρατήρησε, και αναρωτήσου ποιο μέρος του εαυτού μου το δημιούργησε. Μόνο έτσι ο καθρέφτης σταματά να είναι εχθρός και γίνεται οδηγός. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο μυστικό, η αποδοχή της εσωτερικής ευθύνης. Όταν το καταλάβεις, δεν χρειάζεται πια να τρέχεις από καθρέφτη σε καθρέφτη. Η αλλαγή ξεκινά από μέσα και η ζωή έξω απλώς ακολουθεί, πιστή σαν καθρέφτης που ανταποκρίνεται σε ό,τι είσαι πραγματικά. Αν συναντούσες τον εαυτό σου σε 10 χρόνια από τώρα, θα του μιλούσες? Σκέψου αυτή την ερώτηση για μια στιγμή. Αν θέλεις να αλλάξει η ζωή σου, αν θέλεις ο καθρέφτης να αντανακλά μια πραγματικότητα που σε γεμίζει, πρέπει πρώτα να αλλάξει η εικόνα που στέλνεις σε αυτόν. Δεν αρκεί να προσπαθείς, να ελπίζεις ή να δουλεύεις πιο σκληρά. Πρέπει να γίνεις η εκδοχή του εαυτού σου που ήδη ζει αυτό που επιθυμεί. Από το «θα γίνω» στο «είμαι». Για να το κάνεις, ξεκινάς με 3 βασικές ερωτήσεις που θα διαμορφώσουν τη νέα σου ταυτότητα και την κοσμοθεωρία σου. Πού θέλω να βρίσκομαι σε 10 χρόνια? Πώς θα είναι η καθημερινότητά μου σε αυτή τη ζωή? Ποιος είμαι όταν βιώνω αυτή την πραγματικότητα? Και κυρίως, πώς βλέπω τον κόσμο όταν ζω ήδη μέσα σε αυτή την εικόνα? Η απάντηση δεν είναι θεωρητική, είναι βιωματική. Πρέπει να νιώσεις ότι είσαι ήδη εκεί, να αναπνέεις τη ζωή που θέλεις να ζήσεις πριν εμφανιστείς στο εξωτερικό σου περιβάλλον. Σκέψου το σαν ένα ψηφιακό αρχέτυπο. Ο μέλλοντας εσύ είναι ήδη ενεργός μέσα σου, σαν ένα πρόγραμμα που τρέχει στο παρασκήνιο, διαμορφώνοντας σκέψεις, συνήθειες και αντιδράσεις. Όταν υιοθετείς αυτή τη μελλοντική ταυτότητα, η πραγματικότητα αρχίζει σιγά σιγά να ανταποκρίνεται. Οι επιλογές σου γίνονται πιο καθαρές, οι άνθρωποι που χρειάζεσαι εμφανίζονται, οι καταστάσεις αρχίζουν να αλλάζουν. Το κλειδί εδώ είναι η συνέπεια. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα και κάθε δράση πρέπει να ευθυγραμμίζεται με την εικόνα που έχεις δημιουργήσει. Όσο περισσότερο ζεις σαν να είσαι ήδη αυτός ο εαυτός, τόσο πιο γρήγορα ο καθρέφτης θα ανταποκριθεί. Δεν είναι μαγεία, είναι απλή επιστήμη της συνείδησης. Και θυμήσου, δεν προσπαθείς να γίνεις, είσαι ήδη. Όσο νωρίτερα καταλάβεις ότι η ταυτότητα προηγείται της πραγματικότητας, τόσο πιο γρήγορα θα δεις τη ζωή σου να αλλάζει με τρόπους που τώρα σου φαίνονται αδύνατοι.
Οι λέξεις σου δεν περιγράφουν τον κόσμο, τον δημιουργούν. Αυτή είναι η στιγμή που η θεωρία μετατρέπεται σε πράξη. Δεν αρκεί να γνωρίζεις ποιος θέλεις να είσαι, πρέπει να το ζεις, να το αναπνέεις, να το εμφυσείς σε κάθε σκέψη και πράξη σου. Η δημιουργία του νέου εγώ ξεκινά από τις ιδιότητες που θέλεις να έχεις, τις συνήθειες που θέλεις να ενσωματώσεις, τις συμπεριφορές που αντικατοπτρίζουν αυτή την εκδοχή του εαυτού σου και κυρίως τα συναισθήματα που θα αισθάνεσαι καθημερινά. Εδώ βρίσκεται και το πραγματικό breakthrough. Τα affirmations δεν είναι απλά ευχολόγια ή λόγια για καλή τύχη. Είναι δηλώσεις ταυτότητας. Όταν λες «είμαι άξιος», ο εγκέφαλός σου αρχίζει να ευθυγραμμίζεται με αυτή την εικόνα. Όταν επαναλαμβάνεις «ο κόσμος συνομωτεί υπέρ μου», η συνείδησή σου αρχίζει να εντοπίζει ευκαιρίες και πρόσωπα που επιβεβαιώνουν αυτή την πεποίθηση. «Είμαι μαγνήτης αυθονίας» δεν είναι μια φράση για να νιώσεις καλά. Είναι εντολή στο νου και στη συναισθηματική σου κατάσταση να λειτουργούν σύμφωνα με τη νέα σου ταυτότητα. Η δύναμη αυτού του συστήματος βρίσκεται στην επανάληψη και την ενσωμάτωση. Κάθε φορά που νιώθεις αμφιβολία ή φόβο, τα affirmations λειτουργούν σαν αγκυροβόλιο, επαναφέροντάς σε στην εικόνα που έχεις δημιουργήσει. Ο εγκέφαλος, όπως κάθε μηχανή, μαθαίνει να τρέχει το νέο πρόγραμμα και σιγά σιγά η ζωή έξω σου αρχίζει να το αντανακλά. Η πραγματική μεταμόρφωση δεν έρχεται από εξωτερικά γεγονότα, αλλά από την συνεχή εσωτερική πρακτική. Να ζεις, να αισθάνεσαι και να μιλάς σαν να είσαι ήδη αυτός ο άνθρωπος που επιθυμείς να γίνεις. Κάθε λέξη, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα γίνεται ένα μικρό λιθαράκι στη νέα σου πραγματικότητα. Και τότε, χωρίς να το περιμένεις, ο καθρέφτης αρχίζει να αντανακλά το μέλλον που ήδη ζεις μέσα σου. Το σύμπαν πάντα ανταποκρίνεται, απλώς δεν ανταποκρίνεται αμέσως. Κάθε φορά που δημιουργείς μια εικόνα μέσα σου, κάθε φορά που ενώνεις τη σκέψη, τα συναισθήματα και την ταυτότητά σου με αυτό που θέλεις, ο καθρέφτης της πραγματικότητας αρχίζει να δουλεύει. Η εικόνα ζωντανεύει αμέσως στο νου και στην καρδιά, αλλά στον φυσικό κόσμο η ύλη είναι πυκνή, περιορισμένη από νόμους και χρόνο, και γι' αυτό η εκδήλωση αργεί να φανεί. Εδώ πολλοί κάνουν το λάθος. Βλέπουν την καθυστέρηση και πιστεύουν ότι η αποτυχία ή έλλειψη αποτελέσματος σημαίνει ότι κάτι δεν λειτουργεί. Σταματούν να κρατούν την ταυτότητα που δημιούργησαν, επιστρέφουν στις παλιές πεποιθήσεις, στις παλιές συμπεριφορές και στα παλιά συναισθήματα. Όταν η πραγματικότητα αρχίζει τελικά να ανταποκρίνεται, η εκδήλωση δυναμητίζεται από την προηγούμενη αμφιβολία και απογοήτευση. Αυτό δημιουργεί την κυματομορφή της ζωής. Πάνω κάτω, ελπίδα, απογοήτευση, πρόοδος, πισωγύρισμα. Δεν υπάρχει κάτι λάθος με εσένα ή με το σύμπαν, η καθυστέρηση είναι μέρος του παιχνιδιού. Το μυστικό είναι να παραμένεις πιστός στην ταυτότητα και στην κοσμοθεωρία που έχεις δημιουργήσει, ακόμη και αν τα πρώτα αποτελέσματα δεν εμφανίζονται. Κάθε στιγμή πίστης, υπομονής και εσωτερικής συνέπειας ενισχύει την εικόνα σου και προετοιμάζει τον καθρέφτη να ανταποκριθεί πλήρως. Όσο περισσότερο συνηθίζεις να κρατάς την εικόνα ζωντανή μέσα σου, αντί να περιμένεις την άμεση αντανάκλαση, τόσο πιο σταθερά και ισχυρά θα εκδηλώνεται η πραγματικότητα που επιθυμείς. Η καθυστέρηση δεν είναι εμπόδιο, είναι δοκιμασία της συνέπειας, της πίστης και της δέσμευσής σου στη νέα σου ταυτότητα. Αν μείνεις πιστός αρκετό καιρό, η πραγματικότητα θα γονατίσει εμπρός σου. Το να σταματήσει η κυματομορφή της ζωής δεν έχει σχέση με τύχη ή με περισσότερες προσπάθειες. Η δύναμη βρίσκεται στην πειθαρχία της νέας ταυτότητας που έχεις δημιουργήσει. Το νέο εγώ δεν είναι απλώς μια επιθυμία, είναι μια εσωτερική στάση, μια συνεχής επιλογή να νιώθεις, να σκέφτεσαι και να ενεργείς όπως ο άνθρωπος που ήδη έχει αυτό που θέλει. Κάθε στιγμή που παραμένεις πιστός σε αυτή την εικόνα, κάθε φορά που ζεις και αισθάνεσαι σαν να είσαι ήδη αυτός ο άνθρωπος,
Το κύμα της αμφιβολίας, της ανησυχίας και της απογοήτευσης αρχίζει να μειώνεται. Η εσωτερική συνέπεια είναι το κλειδί. Όσο περισσότερο συνηθίζεις να ζεις σύμφωνα με τη νέα σου ταυτότητα, τόσο πιο ισχυρή γίνεται η σύνδεση ανάμεσα στην εσωτερική εικόνα και την εξωτερική πραγματικότητα. Η ζωή σταδιακά σταματά να σε ταράζει με ανεξέλεγκτες διακυμάνσεις. Η κύματομορφή που σε κρατούσε σε αβεβαιότητα και εσωτερική αναστάτωση αρχίζει να ισορροπεί. Οι καταστάσεις που εμφανίζονται, οι άνθρωποι που συναντάς και οι ευκαιρίες που εμφανίζονται γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με την εικόνα που κρατάς μέσα σου, χωρίς να χρειάζεται να προσπαθείς μανιωδώς ή να εξαντλείσαι. Μετά από ένα διάστημα συνεχούς συνέπειας, η νέα ταυτότητα σταματά να αντιδρά παθητικά στα εξωτερικά ερεθίσματα και αρχίζει να τα προκαλεί. Η πραγματικότητα δεν είναι πλέον τυχαία ή ασταθής. Γίνεται ο καθρέφτης που ανταποκρίνεται στην εσωτερική σου δύναμη. Η αληθινή αλλαγή δεν προέρχεται από εξωτερικές στρατηγικές ή τεχνικές, προέρχεται από τη σταθερή, αδιάκοπη αφοσίωση στην εσωτερική σου πραγματικότητα. Η συνέπεια, η πίστη και η εστίαση στο συναίσθημα που θέλεις να βιώνεις γίνονται η βάση πάνω στην οποία χτίζεται μια ζωή όπου η πραγματικότητα τελικά υποκύπτει και καθρεφτίζει αυτό που πραγματικά είσαι. Όταν το κατανοήσεις και το εφαρμόσεις, οι παλιές διακυμάνσεις δεν έχουν εξουσία πάνω σου. Οι αμφιβολίες εξασθενούν και η ζωή σου αρχίζει να εκδηλώνει σταθερά και με συνέπεια την εικόνα που κρατάς μέσα σου, μετατρέποντας την κύματομορφή σε σταθερή πορεία προς αυτό που επιθυμείς πραγματικά. Όταν αλλάζεις αυτό που κοιτάς αλλάζει. Αυτή η αρχή είναι από τις πιο παραγνωρισμένες, αλλά ίσως η πιο καθοριστική για να μεταμορφώσεις τη ζωή σου. Το σύμπαν δεν αντανακλά απλώς τα συναισθήματά σου, δεν αντανακλά το μίσος, τη λύπη ή τον φόβο με την καθαρή τους μορφή. Αντίθετα, αντανακλά το αντικείμενο πάνω στο οποίο επικεντρώνεσαι. Όταν λες μισώ τους λογαριασμούς, η ζωή σου παρουσιάζει περισσότερους λογαριασμούς. Όταν σκέφτεσαι «δεν έχω χρήματα», εμφανίζονται περιστάσεις που επιβεβαιώνουν αυτή την έλλειψη. Δεν είναι τιμωρία, είναι απλώς ο καθρέφτης που αντανακλά πιστά την εστίαση της προσοχής σου. Η ουσία της μεταμόρφωσης δεν είναι να καταπιέσεις ή να αλλάξεις τα συναισθήματά σου, αλλά να αλλάξεις την κατεύθυνση της συνειδητής προσοχής σου. Η νοοτροπία της έλλειψης σε κρατά κολλημένο σε ό,τι λείπει, ενώ η νοοτροπία της αυθονίας σε διδάσκει να στρέφεις το βλέμμα σου σε όσα ήδη έχεις, σε όσα θέλεις να δημιουργήσεις και σε όσα εκτιμάς στη ζωή σου. Κάθε σκέψη και κάθε λεπτό προσοχής που αφιερώνεις σε αυτά λειτουργεί σαν εντολή προς τον καθρέφτη. Αυτό θέλω να βλέπω. Αυτό θέλω να υπάρχει γύρω μου. Όσο πιο επίμονα και συνειδητά το κάνεις, τόσο πιο γρήγορα η εξωτερική σου πραγματικότητα αρχίζει να αντικατοπτρίζει την εστίασή σου. Η πρακτική είναι απλή, αλλά ισχυρή. Κάθε μέρα αφιέρωσε χρόνο να αναγνωρίζεις όλα όσα έχεις, όλα όσα θέλεις και όλα όσα εκτιμάς. Κράτησε τη συνείδησή σου σταθερά σε αυτά τα στοιχεία, με συνέπεια και ένταση. Σιγά σιγά η ζωή γύρω σου θα αλλάξει, όχι επειδή άλλαξες απλώς συναισθήματα, αλλά επειδή άλλαξες το περιεχόμενο του βλέμματός σου, τη συνειδητή εστίαση που καθορίζει το τι εμφανίζεται στον καθρέφτη της πραγματικότητας. Η δύναμη είναι στην προσοχή και όταν την κατευθύνεις σωστά, η πραγματικότητα αρχίζει να υπακούει. Η πραγματικότητα αρχίζει να σου μιλάει. Το θέμα είναι, την ακούς? Όταν η εστίασή σου βρίσκεται σε όσα πραγματικά θέλεις, το χάσμα ανάμεσα στο εδώ και στο εκεί αρχίζει να μικραίνει. Ο εγκέφαλός σου, η συναισθηματική σου κατάσταση και ακόμη και ο κόσμος γύρω σου αρχίζουν να επαναπρογραμματίζονται, προσαρμοζόμενοι στη νέα ταυτότητα που έχεις δημιουργήσει.
Το σώμα σου συνηθίζει τη νέα συναισθηματική σου βάση, αρχίζεις να αισθάνεσαι διαφορετικά, να ενεργείς διαφορετικά, να βλέπεις και να ερμηνεύεις τον κόσμο με νέο τρόπο, πιο ευθυγραμμισμένα με το ποιος είσαι πραγματικά. Σιγά σιγά αρχίζουν να εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια της αλλαγής. Μικρές ευκαιρίες, απρόσμενες συμπεριφορές άλλων που λειτουργούν προς όφελός σου, συνθήκες που αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με τις επιθυμίες σου. Η ουσία δεν είναι απλώς να παρατηρείς αυτά τα σημάδια, είναι να τα επιβεβαιώνεις συνειδητά. Κάθε μικρή επιτυχία, κάθε θετική σύμπτωση που ταιριάζει με τη νέα εικόνα σου λειτουργεί σαν ενίσχυση, σαν μήνυμα ότι ο καθρέφτης ανταποκρίνεται πιστά σε αυτό που είσαι και σε αυτό που εκπέμπεις. Σε αυτό το στάδιο η δύναμή σου πολλαπλασιάζεται. Καθώς κρατάς την εστίασή σου στα αποτελέσματα που θέλεις, συνεχίζεις να νιώθεις, να σκέφτεσαι και να ενεργείς σαν να είσαι ήδη ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις. Ο καθρέφτης αρχίζει να ανταποκρίνεται με μεγαλύτερη ακρίβεια. Οι αλλαγές που βλέπεις δεν είναι τυχαίες. Είναι η αντανάκλαση της νέας σου ταυτότητας. Η πραγματικότητα σου μιλάει, αλλά η μαγεία εμφανίζεται μόνο όταν αποφασίζεις να την ακούσεις, να συνεργαστείς μαζί της και να συμμετέχεις ενεργά στη διαδικασία, αντί να παραμένεις παθητικός παρατηρητής. Κάθε επιλογή σου, κάθε στιγμή προσοχής και συνείδησης γίνεται ο θεμέλιος λίθος πάνω στον οποίο χτίζεται η ζωή που επιθυμείς. Όταν σταματάς να κοιτάς τον καθρέφτη, ο καθρέφτης αρχίζει να αλλάζει. Ο κύκλος που κρατά τους περισσότερους ανθρώπους παγιδευμένους στη ζωή τους είναι ο κύκλος της μαριονέτας. Παρατηρούν την πραγματικότητα, δημιουργούν μια εσωτερική εικόνα με βάση όσα βλέπουν γύρω τους και ο καθρέφτης απλώς επιβεβαιώνει αυτή την εικόνα. Σύντομα νιώθουν εγκλωβισμένοι, νομίζουν ότι η ζωή τους καθορίζεται από τις συνθήκες και ότι δεν υπάρχει διέξοδος. Είναι ένας αέναος κύκλος παρατήρησης, αντίδρασης και απογοήτευσης που πολλοί προσπαθούν να σπάσουν με νέες τακτικές, στρατηγικές ή προσπάθειες, αλλά χωρίς ουσιαστική εσωτερική αλλαγή όλα επαναλαμβάνονται. Η λύση είναι να αντιστρέψεις τον κύκλο. Ο κύκλος του συνδημιουργού ξεκινά από την εσωτερική σου εικόνα. Πρώτα δημιουργείς συνειδητά την εικόνα που θέλεις να αντικατοπτρίζει ο καθρέφτης. Ποιος είσαι, πώς αισθάνεσαι, πώς ενεργείς, τι βλέπεις γύρω σου. Στη συνέχεια ο καθρέφτης με τον χρόνο και με τη φυσική καθυστέρηση της ύλης αρχίζει να ανταποκρίνεται. Τα πρώτα σημάδια μπορεί να είναι μικρά, αλλά όταν τα επιβεβαιώνεις συνειδητά, ενισχύεις την εικόνα σου και εδραιώνεις τη νέα ταυτότητα. Καθώς συνεχίζεις να εστιάζεις στην εικόνα που δημιούργησες, η πραγματικότητα αρχίζει να υπακούει σταθερά και συστηματικά. Τα γεγονότα, οι άνθρωποι και οι συνθήκες γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με την εσωτερική σου πραγματικότητα, όχι επειδή προσπαθείς να τα ελέγξεις, αλλά επειδή ο καθρέφτης ανταποκρίνεται πιστά σε αυτό που είσαι. Ουσιαστικά, πάβεις να είσαι παθητικός παρατηρητής και γίνεσαι συνδημιουργός, συντονισμένος με την εικόνα που έχεις επιλέξει να ενσαρκώσεις. Η αντιστροφή του κύκλου δεν είναι μαγική, είναι μια πρακτική εσωτερική πειθαρχία. Κάθε στιγμή που δημιουργείς την εικόνα σου και παραμένεις σε αυτή με συνέπεια, κάθε μικρό σημάδι που επιβεβαιώνεις ενισχύει τον κύκλο της δημιουργίας σου. Με τον καιρό, συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται να προσπαθείς να αλλάξεις τον κόσμο γύρω σου, απλώς αλλάζεις την εσωτερική σου στάση και η πραγματικότητα ακολουθεί πιστά. Ο καθρέφτης δεν σε καθορίζει, τον καθοδηγείς. Η αρχή του καθρέφτη είναι η σύγχρονη αλχημία. Δεν μιλάμε για χημικά εργαστήρια ή περίεργα φίλτρα, αλλά για την μετατροπή της εσωτερικής ύλης σου σε εξωτερικό χρυσό. Όλα γύρω σου είναι μια αντανάκλαση της εσωτερικής σου κατάστασης,
ένα καθρέφτισμα της ταυτότητας που φέρεις, της εστίασης που επιλέγεις, της αφήγησης που τρέχει στο μυαλό σου και της ενέργειας που εκπέμπεις. Δεν υπάρχει τίποτα ανεξάρτητο από εσένα. Κάθε κατάσταση, κάθε άνθρωπος, κάθε εμπόδιο ή ευκαιρία είναι καθρέφτης της εσωτερικής σου πραγματικότητας. Όταν το αντιλαμβάνεσαι αυτό, αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως δημιουργό, όχι ως θύμα της τύχης. Δεν πολεμάς τη ζωή, δεν προσπαθείς να επιβάλλεις δύναμη στην ύλη ή να αλλάξεις καταστάσεις εξωτερικά, μαθαίνεις να διαμορφώνεις την πραγματικότητα μέσω της αλλαγής της εικόνας σου, της συνέπειας στην ταυτότητα και της συνειδητής εστίασης. Ό,τι συμβαίνει γύρω σου είναι άμεσο αποτέλεσμα της εσωτερικής σου αλχημίας. Η πρακτική είναι απλή αλλά βαθιά. Κάθε στιγμή που εστιάζεις συνειδητά σε αυτό που θέλεις, κάθε λέξη που εκφράζεις με πίστη, κάθε συναίσθημα που νιώθεις σαν να είσαι ήδη ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις, μεταμορφώνει την εσωτερική ύλη σου. Αυτή η εσωτερική αλλαγή δεν παραμένει κλεισμένη μέσα σου. Ο καθρέφτης ανταποκρίνεται σιγά σιγά, φέρνοντας μικρές αλλά σταθερές αλλαγές στην εξωτερική πραγματικότητα. Η πνευματική αλχημία δεν είναι μαγεία, είναι η τέχνη του να γίνεσαι συγχρονισμένος με τον εαυτό σου και με το σύμπαν. Όταν καταφέρεις να μετατρέψεις τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις πεποιθήσεις σου σε συνειδητή δημιουργική δύναμη, η ζωή αρχίζει να ανταποκρίνεται σε κάθε σου επιλογή με τρόπο που ξεπερνάει την φαντασία. Η εσωτερική σου μεταμόρφωση γίνεται η πηγή κάθε εξωτερικής αυθονίας και αντιλαμβάνεσαι ότι ο πραγματικός χρυσός δεν βρίσκεται έξω αλλά μέσα σου. Αυτή είναι η αλχημία του σύγχρονου δημιουργού. Η τέχνη του να παίρνεις την ύλη των σκέψεων και των συναισθημάτων σου και να τη μετατρέπεις σε ζωή που αντικατοπτρίζει ακριβώς τον άνθρωπο που επέλεξες να γίνεις. Όταν γίνεσαι δημιουργός, σταματάς να παρακολουθείς τον κόσμο, αρχίζεις να τον διαμορφώνεις και κάθε αντανάκλαση του καθρέφτη γίνεται απόδειξη της δύναμης που κρατάς μέσα σου. Η μεγαλύτερη αποκάλυψη που μπορείς να κατανοήσεις είναι ότι η ζωή δεν μας συμβαίνει. Ό,τι βιώνουμε δεν είναι αποτέλεσμα τυχαίων περιστάσεων ή της τύχης, συμβαίνει μέσα μας πρώτα και μετά απλώνεται γύρω μας, σαν αντανάκλαση των σκέψεων, των συναισθημάτων και της ταυτότητας που φέρουμε. Κάθε στιγμή που δίνεις προσοχή, κάθε στιγμή που πιστεύεις και ενεργείς σαν να είσαι ήδη ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις, στέλνεις εντολές στον καθρέφτη της πραγματικότητας και η ανταπόκριση είναι αναπόφευκτη. Ό,τι δίνεις αυτό λαμβάνεις. Ό,τι σπείρεις μέσα στον εσωτερικό σου κόσμο θα ανθίσει γύρω σου σε μορφή καταστάσεων, ανθρώπων και εμπειριών. Η πραγματικότητα είναι πιστή, δεν παραπλανά, δεν αδικεί, απλώς αντικατοπτρίζει. Αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Ο κόσμος γύρω σου είναι η αντανάκλαση του κόσμου μέσα σου. Η πρόσκληση που σου απευθύνω είναι να δεις τον κόσμο όπως θέλεις να γίνει και να ζήσεις σαν να είσαι ήδη εκεί. Δημιούργησε την εικόνα, διατήρησε την ζωντανή μέσα σου και κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε δράση θα συντονιστεί με αυτή την εικόνα. Όταν το κάνεις αυτό με συνέπεια, ο καθρέφτης δεν έχει άλλη επιλογή παρά να ανταποκριθεί πλήρως. Κάθε αλλαγή που αναζητάς έξω ξεκινάει μέσα σου. Η εσωτερική σου πραγματικότητα είναι το εργαστήριο, η ταυτότητα σου είναι ο αλχημιστής και η εξωτερική ζωή σου είναι το χρυσάφι που προκύπτει από αυτή τη διαδικασία. Όταν καταλάβεις αυτό, η δύναμη σου γίνεται απεριόριστη, γιατί τότε δεν περιμένεις πια την αλλαγή, τη δημιουργείς. Στο τέλος της ημέρας, το σύμπαν είναι ο καθρέφτης σου και ο καθρέφτης αυτός σε περιμένει να γίνεις ο δημιουργός που πάντα μπορούσες να είσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο.
Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.